μας παρουσιάσει το πρόγραμμα Promofer, το οποίο είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το πρώτο ευρωπαϊκό πρόγραμμα στο οποίο μετέχει η Ελαιαβιώμα από τον κλάδο της βιοοικονομίας, όχι της βιοενέργειας, για να παρουσιάσει τις βασικές πτυχές του προγράμματος, που είναι τώρα στον πρώτο χρόνο λειτουργίας, γύρω από την αξιοποίηση βιομάζας για παραγωγή βιοπλαστικών. Βασίλη, ο λόγος σε εσένα. Νίκο, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, δεν θέλω να σας κουράσω. Καταρχήν να πω συγχαρητήρια στον κύριο Δαμάτη και συγχαρητήρια στους διοργανωτές για το Biomass Day. Είναι μεγάλη ευκαιρία να βρισκόμαστε, να αλληλεπιδρούμε και να μιλάμε όλοι μεταξύ μας. Σήμερα εδώ θα μιλήσω για το έργο Promofer. Δεν θα σας κουράσω όμως πολύ με αυτό. Θέλουμε να κάνουμε μία σύνδεση. Δεν θα μιλήσουμε μόνο για το έργο, θέλω να κάνω μία σύνδεση για το πώς η κυκλική βιοοικονομία μπορεί, λαμβάνοντας αυτές τις αρχές, να παράξεις βιοηλικά ή και βιοενέργεια. Οπότε, να σας κάνω μία μικρή εισαγωγή. Καταρχήν, Βασίλης Φιλίππου ονομάζομαι, επιστημονικός συνεργάτης του Εθνικού Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης του ΕΚΕΤΑ και μέλος της ενεργειακής κοινότητας Καρδίτσας, μιας πρωτοβουλίας πολιτών, οι οποίοι ασχολούνται με τη βιομάζα και σε τοπικό επίπεδο προσπαθούν να βελτιώσουν το τοπικό οικοσύστημα. Πριν περάσω στο Promofer, θέλω να αρχίσω με ένα άλλο έργο. Όχι για να παρουσιάσω όμως το έργο, αλλά για να σας δώσω το αποτέλεσμα και το πώς, λαμβάνοντας υπόψη τις αρχές της κυκλικής βιοοικονομίας, μπορούμε να παράξουμε βιοενέργεια και πώς, μετέπειτα, λαμβάνοντας αρχές της κυκλικής βιοοικονομίας, μπορούμε να παράξουμε βιοπλαστικά. Εδώ βλέπουμε το έργο BICUB. Έχει κλείσει το χρόνο λειτουργίας του πριν από ένα χρόνο, μεταξύ των εταίρων το ΕΚΕΤΑ και η Ενεργειακή Κοινότητα Καρδίτσας, οι οποίοι τι κάνανε, προσπαθήσανε να φέρουν σε επαφή τους ενδιαφερόμενους φορείς. Πολλά προσπάθησαν να φέρουν σε επαφή τους ενδιαφερόμενους φορείς όλα αυτά τα κομμάτια τα οποία τώρα ακούσαμε, εφοδιαστικές αλυσίδες, αλυσίδα αξία, πράσινη ενέργεια, όλα αυτά τα οποία ακούσαμε, προσπαθήσαν να τα φέρουν σε επαφή. Άρα λοιπόν τι έγινε, προσπαθήσανε να φέρουν σε επαφή τους ορεινούς όγκους, δασικοί συνεταιρισμοί, ορεινοί ή δήμοι, για να πάρουν την υπολειμματική δασική βιομάζα η οποία υπάρχει στην περιοχή, αγρότες, αγροτικούς συνεταιρισμούς για την υπολειμματική αγροτική βιομάζα η οποία υπάρχει στην περιοχή της Θεσσαλίας, πάρα πολύ μεγάλη, βιομηχανίες κατεργασίας ξύλου, το ακούσαμε και πριν. Μετά, για να παράξει κάποιος το προϊόν του, παράγεται ένα υπόλοιμα το οποίο μπορεί να αξιοποιηθεί, δήμοι με τα αστικά κλαδέματα και προφανώς θα έπρεπε να εντάξουμε και την τοπική κοινωνία, θα έπρεπε να εντάξουμε και τους πολίτες. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Όχι με δέντρα και ξύλα, αλλά με ένα υπόλοιπο με το οποίο έρχονται καθημερινά σε επαφή καθημερινά. Ποιο είναι αυτό? Ο καφές. Σε όλους μας αρέσει να πίνουμε καφέ. Καθημερινά έχουμε χιλιάδες τόνους υπόλοιμα καφέ σαν πολίτες, σαν εταιρείες. Άρα λοιπόν όλα αυτά να έρχονται σε μία μονάδα, να εξευγενίζονται. Ακούσαμε τη διαφορά που έχει η βιομάζα με την εξευγενισμένη μορφή της, τις μπρικέτες ή το πέλετ, και μετέπειτα να διανέμονται στην τοπική κοινωνία. Είτε μιλάμε για δημοτικά κτίρια, είτε μιλάμε για νοικοκυριά, είτε μιλάμε για γεωργικές εκμεταλλεύσεις. Εδώ βλέπουμε τη μονάδα της Ενεργειακής Κοινότητας Καρδίτσας, η οποία επεξεργάζει την πολυματική βιομάζα και παράγει πέλετ και είναι περήφανο μέλος της Ελαιαβιώμ. Εδώ λοιπόν μέσω του προγράμματος βλέπουμε μια εφοδιαστική αλυσίδα η οποία χτίστηκε. Αυτό μπορεί να μιλάει για ένα συγκεκριμένο μέρος στην περιοχή της Θεσσαλίας, στην Καρδίτσα, αλλά είναι κάτι το οποίο μπορεί να αναπτυχθεί παντού και να γίνει replicated παντού. Άρα λοιπόν τι βλέπουμε? Δημοτικές αρχές, αστικά κλαδέματα δεν ξέρουν τι να τα κάνουν οι δήμοι. Εδώ λοιπόν τα μαζέψαμε. Ορεινός όγκος, ορεινοί δήμοι, δασικοί συνεταιρισμοί, υπολειμματική δασική βιομάζα, προστατεύουμε το δάσος από πυρκαγιές και υπολείμματα καφέ. Χώροι εστίασης και πολίτες ζητήσαμε λοιπόν να μας φέρουν τον καφέ τους. Όλα αυτά θα μπορούσαν να έρχονται, όπως έρχονται σε συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά δεν θα το συγκεκριμοποιήσουμε μόνο για εδώ, αλλά θα πούμε ότι αυτό θα μπορούσε να γίνει σε οποιαδήποτε περιοχή. Να δημιουργηθεί μια υπηρεσία, μια εταιρεία παροχής ενεργειακών υπηρεσιών, η οποία θα παράγει πέλετ και θα τη διανέμει στην αγορά, ή θα παίξει το ρόλο μια ΣΕΣΚΟ. Δηλαδή, θα κάνει εγκατάσταση λεβίτων βιομάζας, ως πρωτεσίλες θα έχει αυτή την υπολειμματική τοπική βιομάζα και θα δίνει κατευθείαν θερμότητα στους τελικούς καταναλωτές. Όλα αυτά λοιπόν γίνανε σε εκείνο το έργο. Βέβαια τίποτα δεν θα μπορούσε να γίνει εάν μέσα στους ενδιαφερόμενους φορείς δεν υπήρχαν και ερευνητικά κέντρα. Οι ερευνητές πήραν
τις διάφορες μίξεις οι οποίες δημιουργήθηκαν και καταλήξανε στη μία συνταγή η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε τυπικούς λέβητες που καίνε πέλετ. Έτσι λοιπόν, μέσω του εργαστηρίου του ΕΚΙΑΤΑ, του ΙΔΕΠ, στην Πτολεμαΐδα, βρέθηκε κατάλληλη συνταγή. Δεν τα κάναμε όμως όλα αυτά για να μείνει εκεί. Τι κάναμε? Κάναμε και την εφαρμογή του σε ένα δημοτικό κτίριο, σε ένα σχολείο. Αλλάξαμε το λέβητα πετρελαίου με έναν έξυπνο, πράσινο, οικονομικό λέβητα πέλετ. Τα τελευταία 3 χρόνια απρόσκοπτα το σχολείο καλύπτει τις θερμικές του ανάγκες μέσω του πέλετ και βλέπουμε ότι όχι μόνο είναι πιο οικονομικό, είναι πιο πράσινο και είναι δικά μας υπολείμματα. Άρα λοιπόν, τι πετυχαίνουμε? Μία ενεργειακή ανεξαρτησία. Δεν βασιζόμαστε σε ορυκτά καύσιμα και παίρνοντας τα δικά μας υπολείμματα και σύμφωνα με τις αρχές κυκλικής βιοοικονομίας παράγουμε το δικό μας καύσιμο. Αυτά σε ό,τι αφορά την βιοενέργεια. Τα λέω λίγο γρήγορα για να προχωρήσουμε γιατί ο χρόνος έχει περάσει. Εδώ, αρχές κυκλικής βιοοικονομίας, βιοενέργεια. Στο Promover, αρχές κυκλικής βιοοικονομίας, παραγωγή βιοηλικών. Πάντα βλέπουμε το πρόβλημα και εντοπίζουμε την ευκαιρία. Δηλαδή, ποιο είναι το πρόβλημα? Έχουμε μεγάλη περιεκτικότητα αερίων θερμοκηπίου στην ατμόσφαιρα. Ποια είναι η ευκαιρία? Μέσω της κυκλικής βιοοικονομίας μπορούμε να μειώσουμε αυτά τα αέρια. Ποιο είναι το πρόβλημα? Εξάρτηση από ορυκτά καύσιμα. Τεράστια εξάρτηση έχουμε και το βλέπουμε και στην ενεργειακή κρίση η οποία έγινε. Ποια είναι η ευκαιρία? Μείωση της εξάρτησης από τα ορυκτά καύσιμα μέσω των δικών μας πρώτων υλών. Στήριξη της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας και είμαστε πλήρης ευθυγραμμισμένοι με το σχέδιο δράσης για την κυκλική οικονομία, για τη στρατηγική για τη βιοποικιλότητα, για τη δράση μηδενικής ρύπανσης και από το χωράφι στο πιάτο μας. Εδώ λοιπόν μιλάμε για βιοηλικά. Και όταν μιλάμε για βιοηλικά, μιλάμε για βιοπλαστικά. Τι είναι τα βιοπλαστικά? Είναι, να το πούμε έτσι, πιο εμπορεύσιμη μορφή των βιοηλικών. Εδώ βλέπετε κάποια αρχικά PHA. Τι είναι το PHA? Είναι το βιοαποδομήσιμο ανανεώσιμο πολυμερές, το οποίο παράγεται μέσω μιας μικροβιακής ζύμωσης και τι κάνει? Προσπαθεί να προσομοιώσει τις ιδιότητες που έχουν τα συμβατικά πολυμερή, δηλαδή το πολυπροπυλένιο. Το PHB είναι η πιο εμπορική μορφή των PHA. Τι γίνεται εδώ? Το PHB, αν και είναι βιοδιασπόμενο και ανανεώσιμο, το μεγάλο πρόβλημα ότι είναι εύθραστο και άκαμπτο. Δηλαδή, είναι μη κατάλληλο για εύκαμπτες εφαρμογές. Δημιουργήθηκε το PHBV, το οποίο ήταν πιο ανθεκτικό, πιο ελαστικό, αλλά έχει μεγάλο κόστος παραγωγής. Εδώ λοιπόν έρχεται το έργο του Promover και στοχεύει να βελτιώσει την παραγωγή του PHBV μέσω οικονομικότερων πρώτων υλών, όπως είναι οργανικά απόβλητα και λιγνοκυτερινούχα βιομάζα και βελτιστοποίηση διαδικασιών ζύμωσης για μείωση του κόστου. Το ίδιο πράγμα βλέπουμε για την Βιοχημική Ένωση Βουτανοδιόλη, η οποία χρησιμοποιείται στην βιοπολυουρεθάνη, η οποία τι κάνει? Χρησιμοποιείται στη μόδα και στα υφάσματα. Το πρόβλημα εδώ ποιο είναι? Χαμηλές αποδόσεις, υψηλό κόστος. Το Promover προσπαθεί να λύσει αυτά τα προβλήματα τα οποία δημιουργούνται. Άρα, επιδιώκει βελτίωση διαδικασιών ζύμωσης, χρησιμοποιώντας και αξιοποιώντας δύο είδη πρώτων υλών, όπως είναι η λιγνοκυτερινούχα βιομάζα και τα απόβλητα τεχνολογίας τροφίμων, με σκοπό να καθιερώσει τα βιοπροϊόντα στην αγορά. 13 εταίροι, 7 ευρωπαϊκές χώρες, 7 στρατηγικές κατηγορίες, οι πρώτοι πάροχοι πρώτων υλών. Εκεί εντοπίζουμε και την Ελαβιόμ, η οποία φέρνει σε επαφή όλο το δίκτυο το οποίο αναφέρθηκε και πριν για τη συλλογή της λιγνοκυτερινούχας βιομάζας, βιολογικά προϊόντα, ανάπτυξη επιχειρηματικότητας, ανάλυση κοινωνικής αποδοχής, μια ολοκληρωμένη κοινοπραξία η οποία στοχεύει να κάνει τι? Να βγάλει 3 βιοβασισμένα προϊόντα. Γεωυφάσματα στον αγροτικό τομέα, επικαλύψεις χαρτιού σε συσκευασία τροφίμων και βιοπολιουρεθάνη για μόδα και υφάσματα. Και αυτό πολλά ωφέλη, μεταξύ των οποίων μείωση αποβλήτων, εξοικονόμηση φυσικών πόρων, βελτίωση αντιγωνιστικότητας βιοπλαστικών, πολλά ακόμα ο κατάλογος. Ο ρόλος Ελαβιών, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, είναι να φέρει σε επαφή τους ενδιαφερόμενους φορείς, αγρότες, αγροτοβιομηχανίες, ενεργειακές κοινότητες, ακαδημαϊκά ιδρύματα και ερευνητικά Ινστιτούτα, με σκοπό να μαζέψει, όπως βλέπετε, όπως είπε ο κύριος Δαναμάτης, μετράει 7-8 μήνες ζωής. Ήδη όμως η Ελαβιόμ έχει βάλει μπροστά το δίκτυό της και έχει μαζέψει βιομάζα, η οποία μετέπειτα δίνεται στους εταίρους για να μπορέσουν να δημιουργηθούν τα διάφορα προϊόντα. 3 πιλότοι, δεν θα αναφερθώ, θα πω μόνο ότι ο ένας εύκαμπτες συσκευασίες, πρώτες ύλες βιομηχανικά απόβλητα, λίματα χαμηλής αξίας. Δεύτερος, αγροτικά προϊόντα, πάλι από βιομηχανικά
απόβλητα. Τρίτος πιλότος, παραγωγή συνθετικών βιοεφασμάτων. Εδώ λοιπόν είναι η Ελαβιόν. Μέσω της λιγνοκυταρινούχας βιομάζας μπορούμε να παράξουμε αυτά τα συνθετικά βιοϊφάσματα. 3 πιλωτικά έργα για την βιώσιμη παραγωγή βιοηλικών, βελτίωση απόδοσης ζύμωσης και μείωση του κόστου παραγωγής, αξιοποίηση αποβλήτων για βιοοικονομικές εφαρμογές, ανταγωνιστικά βιοπλαστικά, μείωση περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Μπορούμε να πούμε ότι το Promoffer κάνει ένα βήμα προς την πράσινη μετάβαση της Ευρώπης. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι όταν χρησιμοποιούμε τις αρχές κυκλικής βιοοικονομίας, μπορούμε να δημιουργήσουμε εφοδιαστικές αλυσίδες αξίας, είτε για να παράξουμε βιοενέργεια, πετυχημένο παράδειγμα στην περιοχή της Θεσσαλίας, το οποίο λειτουργεί και θέλουμε να το επεκτείνουμε, είτε για να παράξουμε βιοηλικά, όπου εκεί είναι το μέλλον. Πολύ γρήγορα, αυτά ήταν από εμένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και συγχαρητήρια πάλι για τη διοργάνωση.